Γεια σας παιδιά, GMRGR εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε το Dino Hunter Part 3, όπως σας είχα πει την προηγούμενη φορά. Ναι. Και πάμε να παίξουμε. Ναι, ξέρουμε αυτά. Ποιον έχω δίπλα μου? Μια χαρούμενη πατάτα. Σωστά. Είναι ο... Μια χαρούμενη πατάτα. ο Angel Greek Gamer. Μια χαρούμενη πατάτα. Τι μια χαρούμενη πατάτα ρε? Μια πατάτα με φτερά. Πατάτα με φτερά. Ναι. Γαρίδα. Πατατάκια. Γαριδοπατατάκια. What? Τι κάνεις τώρα? Σκοτώνω τα άμπορ. Δεν τρέπεσαι, σκοτώνεις δεινόσαυρους. Ναι. Αν δεν υπήρχαν αυτοί, δεν θα υπήρχε το σουβλάκι. Τι είπαμε τώρα, anyway. Ναι. Έτσι κάνουνε. Έτσι κάνουν το γιουβέτσι. The Uvets. Όπως τη διαφήμιση. Ναι, όλα. Τελικά με τον Terminator τι θα γίνει να το φτιάξει το βίντεο? Ναι. Αν θέλετε τσεκάρετε το. Ωραία. Και έχουμε πολλά λεφτά. Πάμε να κάνουμε το τέτοιο, ωραία. Weapon store. Ναι, δεν έχουμε τόσα. Ωραία, και Minecraft έχω και παιδιά δεν μπορώ να παίξω γιατί έχω ένα πρόβλημα εδώ πέρα και δεν γίνεται. Οπότε... ωραία. Είμαι και λίγο μπουκωμένος. Αλλεργία αυτή. Τι όπλο είναι αυτό, δεν μείνει καν να ήταν. Σοβαρά. Ναι. Σόφα. Δεν έχεις φέρε. Ξαναγεμίζει, Έτσι, μπράβο, αυτό θέλω. Το γάφος που κάνει ξεβίντεο θέλει να βλέπει λίγο για όλους. Σόφα. Και το τελευταίο. Θα το σκοτώσουμε με υπερηφάνεια. Σόφα. Το ξέρω. Δεν ξέρω. Τι γνώση είναι αυτή? Το θυμίζει τον αδερφό μου. Δηλαδή ο αδερφός είναι γνώσιμος. Ναι. Πώς το πες? Τους θυμάσαι τους Velociraptor. Ποιος, Τους Velociraptor που τους έβλεπες εφιάλτες. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά ναι, έχεις μια αράχνη. Τι? Βγάλει τι? Όχι! Τι? Τώρα είναι τα μαλλιά σου, το ίδιο. Κάνουμε ένα stop το βίντεο. Παιδιά, μέχρι να βγάλουμε την αράχνη. Ακόμα με κυνηγάει. Αλλά εμείς θα τρέχουμε τραπέζι. Άγγελε, σκότωσέ τη! Σε παρακαλώ! Ανεβάζω βίντεο, δεν ανεβάζω δηλαδή, δεν κάνω record, δεν κάψω να κάνω στο YouTube και δεν μπορώ. Σκότωσέ τη, θα σε σκοτώσω! What? Nope. Σε παρακαλώ! Μπα, Τώρα! μπα, Έλα ρε! μπα. Κακέ! Τώρα που θα ανεβάσω ένα βίντεο, θα σου προκοπείς. Πριν ανέβασες ρε! Όταν ανέβασα.
Το πάτωμα, άσο είσαι. Παρτάρα. Ναι, αλλά χάθηκε το πάτωμα. Πώς γίνεται αυτό? Ποιο πράγμα? Να χαθεί το πάτωμα. Γίνεται. Είσαι με τα καλά σου. Ναι. Οκ. Με τη λειτουργία της πατατένιας πατάτας γίνεται. Σκάσε εκεί πατάτα. Είναι πατάτα. Σοβαρά. Ξέρεις κάτι, έχεις βάλει ποτέ link κάτω και τις κρύψε με το κανάλι μου? Δεν θυμάμαι. Σε όλα τα 3 βίντεο που έχεις κάνει. Τι μόνο 3 βίντεο ρε. Όχι, δεν κάνει, να κάνω κι εγώ. Δεν θυμάμαι. Τότε. Και ακριβώς νομίζω στο πνεύμα. Όχι, δεν ήταν στο πνεύμα. Ήταν κοιλιά headshot. Κοιλιά shot. Τι? Κοιλιά shot. Κοιλιά shot. Δηλαδή σαν το headshot. Μάλιστα. Σιγά μην μπορείς να σκοτώσεις ρε. Σιγά μην μπορείς να σκοτώσεις ρε. Σιγά ούτε αυτόν δεν μπορείς να σκοτώσεις ρε. Κοίτα εδώ. Σίγουρα ούτε αυτόν δεν μπορείς. Ούτε αυτό σίγουρα. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Σου τσόβει. Χα! Level 10. Μέσω σαν τα level. Θα πάρεις κανένα καινούριο όπλο ή θα... Πώς θα πάρω καινούριο όπλο? Με τα λεφτά. Όχι. Λάκα με αυτό το σκατό όπλο θα μείνεις. Γιατί είναι καλό. Γαμώ τους creepers. Αυτοί σε πειράξανε ρε. Οι creepers από το Mike Pyrrhus που έκανα βίντεο. Πώς πήγα να κάνω το outro αν τελειώσει το βίντεο. Εγώ να χτυγεί ένας creeper δίπλα μου. Όχι. Για να ξέρετε δεν ήταν άνθρωπος που ήταν το creeper έκανε. Σύμπτωση. Ωραία. Όλους body shot τους πετυχαίνω γαμώτο. Δεν μπορείς να πετύχεις headshot. Σου είδε. Έλα ρε. Λεμός shot. Body shot. Next shot. Body shot. Body το πανίξανε. Γαμώ το κερατό. Όπα, ακατάλληλη στιγμή. Τα πτώματα. Κόμε λίγο το βίντεο γιατί τα κατάλληλη στιγμή. Περίμενε. Οι εντάξει. δεινόσαυροι κάτι πήγαν να κάνουν για αποχαιρετιστήριο δώρο. Ο ένας προς τον άλλον. Ναι. Οκ. Θα αρχίσεις. Ναι. Είναι αυτό. Star. Ναι, Star Trek. Star Trek. Star Trek. Oh. Oops. You are dead. Δαιμόνι. Πάλι. Δαιμόνι. Χέτο. Δαιμόνι. Άντε γεια. Ναι. Ναι, αν είναι εκεί. Για να πήγε και στα αλήθεια αυτό το slow motion θα ήταν μια χαρά. Ναι, αν υπήρχε στα αλήθεια. Επίσης αυτό το παιχνίδι δεν είναι καθόλου λογικό. Μα οι άνθρωποι δεν ήταν τόσο εξελιγμένοι στην εποχή των δεινοσαύρων. Είναι αλήθεια. Πού τα βρήκαν αυτά τα όπλα. Σε κλειδώσαμε καινούριο. Όχι. Ξέρεις πώς να αγοράζεις όπλα. Δεν θέλω. Αν σου δίνω μια μπαζούκα. Ναι, τόσο έξυπνος. Τι είναι αυτά. Εσύ σε μείνει έκδοση. Σε μείνει έκδοση. Είναι ποντίκια. Αλλά στην προηγούμενη ζωή. Δεν μπορώ. Όχι ρε. Και εδώ παιδιά. Θα σου πω το βίντεο. Όχι. Ναι. Θέλω να παίξω κι εγώ.
Όχι. Ναι. Όχι. Ότι θα στοιχεία θα σκοτώσω 2 δεινόσαυρους. Ωραία, παιδιά, θα κάνουμε ένα challenge. Κάνει μια στο το βίντεο για να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Όχι, περιμένετε. Και τελικά, παιδιά, αποφασίσαμε. Θα παίξει και ο Angel Creeper. Θα σκοτώσει 2 δεινόσαυρους. Το έχω. Για άλλα. Το έχω. Το έχω. Το έχω. Α, το έχω. Το έχω. Θα πάω στο ένα. Το έχω ορκίσει. Πάω στο ένα. Ναι, βέβαια. 2 στα πίσω. Θα πάω αυτό. Ωραία. Γεια σας. Τους έχω άνετα. Να βάλω να με βλέπουνε. Βάλτε. Οκ, μία στο παιδί. Α, δεν γίνεται. Κάνουμε τώρα ηλεκτρόνη. Δεν πειράζει. Οκ, τους έχω όλους. Ξέρω. Τι λέτε έτσι. Πάει. Σώπα. Μες είμαι γεννημένος και αυτό το παιχνίδι. Σουά. Ωραίος. Πάει. Μπράβο. Ωραία. Είμαι καλύτερος από σένα. Πάμε πάλι. Είμαι καλύτερος από σένα. Παρά να έξω το. Χα. Σάσε. Δεν χάνει. Εγώ είπα αυτό. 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 Μανούλα μου, τι όπλο είναι αυτό. Εσύ στο. Ας αν γράφεις. Το θες. Ναι. Τι είναι όπλο. Το θες. Δεν μπορώ. Φέρε εδώ. Πέσω, θα παίξω πάλι την νεπρό. Δεν είσαι προ, είσαι noob. Next. Ναι ρε, το είδα. Πάω εδώ πάλι. Ξέρω καλύτερα από σένα. Α, ναι. Το είδαμε. Που εσύ είχες 100 σκότος φιλόσοφους, εγώ με τη μία όμως. Τι λες ρε φίλε. Πού είναι. Τι πλήρω. Πού είναι σου. Περίμενα, θα εμφανιστώ από εδώ πέρα. Μάτι. Τι είναι αυτό ρε. Κάνε και Μιγέλη της. Headshot. Πάει, headshot. Πάλι κέτσα. Μπόντισε. Κάνε reload. Κάνει μόνο του. Κάμε το. Σου σκοτάνε αυτή. Αυτό δεν σου σκοτώνει. Γιατί έτρεχε. Άντε ρε άχρηστε. Άχρηστο. Noob, είχες 3 ευκαιρίες και 3 έχασες. Πάει. Ω, από πίσω. Συγγνώμη, το κοίταγα αυτό. Θα πεθάνετε. Σοφά. Στην ουρά. Στην Ω, ουρά. στην ουρά. Τέλος. Αυτό δεν ξέρω τι ήταν. Πάμε άλλη μία για να απολαύσουμε το ταλέντο μου. Κάτω δικό μου το απόλαυσαν πριν. Γράφτε κάτω στα σχόλια. Ποιος έπαιξε καλύτερα, εγώ ή αυτός. Πάμε. Δεν θέλω να συναχωρήσω να τραβάς πολλή ώρα. Εγώ. Όχι, εγώ απέναντι. Headshot! Με τη μία! Άντε Γιάρη! Noob. Και τώρα παιδιά, Ανέβασα βίντεο. σε αυτό το σημείο θα σταματήσουμε το βίντεο. Το Δεν ξέρω- intro, το outro θα το βάλεις. Κάνε ένα post στο βίντεο.